Το νέο του συγγραφικό δημιούργημα με τίτλο «Άριζη» παρουσίασε ο Λευτέρης Κουλιεράκης στο χώρο εκδηλώσεων του Public στο Σύνταγμα. Πρόκειται για ένα μυθιστόρημα που ακροβατεί μεταξύ ονείρου και πραγματικότητας, με λογοτεχνικό κείμενο ιδιαίτερης γραφής και με καινοτόμα πλοκή που αναδύουν τους βαθύτερους στοχασμούς του συγγραφέα. Σε κάθε σελίδα, σε κάθε λέξη, σε κάθε πρόταση αισθανόμουν να ξεγυμνώνομαι, να ανοίγω την ψυχή μου και συνομιλώντας με σένα αναγνώστη, με τον καθένα που να καταθέτω την δική μου, τα δικά μου τα ερωτήματα περί της μοίρας, εάν η ζωή είναι ένας αόρατος πλην χαρασμένος μονόδρομος, τι μπορεί να σημαίνει ο ολοκληρωτισμός, και αυτό είναι που μου ετέθη το ερώτημα στην κορυφογραμμή του δικού μου του μυαλού, δηλαδή ο ολοκληρωτισμός είναι αυτό που είπα και προηγουμένως, να κλείνεις τη σκέψη του άλλου στη σκέψη σου, τι μπορεί να είναι υπερβατικό, και προσπαθούσα μέσα από το κείμενο να υπερβώ τα δικά μου τα ερωτήματα. Δεν ξέρω αν τα κατάφερα. Ξέρω όμως ότι μετά από αυτό το βιβλίο αισθάνομαι σχεδόν πλήρης. Για το βιβλίο του Λευτέρη Κουλιεράκη μίλησαν ο γνωστός δημοσιογράφος Δημήτρης Καμπουράκης, ο καθηγητής του Πανεπιστημίου Αθηνών Γιάννης Πανούσης και ο συγγραφέας Θανάσης Χειμωνάς. Η Άριζη, βιβλίο μοναχικό και ατίθασο. Δεν διαβάζεται χιαστή. Δεν επιδέχεται χαρούμενης ή εύκολης βιβλιοκριτικής. Όταν η ανάγνωσή του τελειώσει, ο βιβλιοπαρουσιαστής σηκώνει τα χέρια. Βιβλίο ουσία δύσκολο και αρκούντος σκοτεινό, ταιριασμένο με τους καιρούς μας. Θαρώ πως ο συγγραφέας είχε στο μυαλό του τόσα βιβλία όσα και οι σελίδες του βιβλίου. Συμπτύχθηκαν σε ένα, με επιτυχία κατά τη γνώμη μου όσο αυτή μετράει. Πρέπει να δούμε αυτό το βιβλίο μέσα από το βασικό του πυρήνα, κατά τη γνώμη μου, που θέλει να μας πει ότι τη μοίρα την παίζουμε στα χέρια μας. Την έχουμε στα χέρια μας, την ορίζουμε ή δεν την ορίζουμε με βάση αποκρυφιστικές και σκοτεινές δυνάμεις που κυκλοφορούν τριγύρω. Είναι αλήθεια ότι τα σύνορα της επιστήμης, της λογοτεχνίας και της φαντασίας είναι απατηλά κατά βάση. Είναι καταρχήν ένα βιβλίο που ξεκινά με ένα σημείωμα σχεδόν υποτληρικό, αν μου επιτρέπετε η έκφραση, του συγγραφέα προς τον αναγνώστη. Μιλώντας σε δεύτερο πρόσωπο, ο συγγραφέας εκμυστηρεύεται στον αναγνώστη τον λόγο για τον οποίο έγραψε, ξεκαθαρίζοντας του με γλαφυρότητα. Διαβάζω. Θυμήσου, το κείμενο που έχεις στα χέρια σου απευθύνεται απολύτως και μόνο σε σένα. Επαναλαμβάνω, θα σου χρειαστεί. Πίστεψέ με. Τότε με το καλό και τελέσει το σκοπό για τον οποίο γράφτηκε, τότε κάνε το εσύ ό,τι νομίζεις. Σκίσε το, κάψε το, δημοσίευσέ το. Μην είναι παντελώς αδιάφορο. Εγώ θα λείπω. Άριζοι είναι εκείνοι οι μοναχικοί που χωρίς να τους δένει τίποτα, χωρίς να ανήκουν πουθενά, ελεύθεροι, αντιμάχονται τα σκοτεινά στεγανά και τα αυθαίρετα όρια. Ένα από τα αποσπάσματα του βιβλίου που απήγγειλαν οι ηθοποιοί Μιχάλης Μαρκάτης και Χαράς Ζησιμάτου. Χωμένος μες στις σελίδες μου, ναι, ψυχαναλύομαι. Εσύ ο καθρέφτης μου, ξαπλωμένος στο τιβάνι του ψυχοδρεπευτή αναγνώστη μου, λέξη τη λέξη αντιμετωπίζω τον άγνωστο εαυτό μου. Δεν ανήκω πουθενά. Οι ρίζες μου χάθηκαν. Αυτό που με εξητάρει περισσότερο από όλα αυτά που συμβαίνουν μεταξύ μας είναι ότι το κείμενο που έχουμε μπρος μας έχει δύο παρόντες χρόνους. Στο παρόν μου σου γράφω, στο παρόν σου με διαβάζεις. Το παρόν σε δύο χρόνους. Μα ο χρόνος δεν είναι ένας και ακίνητος. Η Άριζη είναι το δεύτερο συγγραφικό έργο του Λευτέρη Κουλιεράκη μετά το ανατρεπτικό, όπως χαρακτηρίστηκε, μυθιστόρημα «Η Θέα του Χρόνου». Και τα δύο βιβλία κυκλοφορούν από τις εκδόσεις Λιβάνι.